λυπάμαι ακόμα. Αυτά τα παιδιά τα λυπάμαι, αν και συγχρόνως όμως χαίρομαι και γι' αυτό, επειδή μπορεί να έχουν ικανότητες που εμείς δεν έχουμε. Τα λυπάμαι λίγο επειδή έχουν αυτά τα προβλήματα, αλλά χαίρομαι κιόλας που προσπαθούν. Νιώθω λίγο επειδή έχουν αυτά τα προβλήματα. Εγώ νιώθω λίγο επειδή είναι κάπως. Έχω χαρά για αυτά τα παιδιά και χαίρομαι μαζί τους, γιατί όπως μας είχατε πει και εσείς και είπα, θα έρθουν την Τρίτη εδώ, θα παίξουμε, θα διασκεδάσουμε και εμείς θα μπορέσουμε να κάνουμε το καλύτερο που περνάει από το χέρι μας για να αντιβασιάσουμε αυτά τα παιδιά. Εγώ νιώθω λύπη επειδή έχουν προβλήματα. Νιώθω λύπη επειδή έχουν αυτές τις αρρώστιες, τα προβλήματα, και χαρά επειδή προσπαθούν να το αντιμετωπίσουν. Εγώ νιώθω ιδιαίτερα χαρά επειδή τα παιδιά αυτά προσπαθούν να καταπολεμήσουν αυτό που έχουν χωρίς στεναχώρια και χωρίς λύπη, με χαρά το αντιμετωπίζουν. Και θέλω να δώσω μια συμβουλή σε μερικά παιδιά που τα αποφεύγουν και τα φοβούνται. Που το φοβούνται επειδή έχουν αυτό το πρόβλημα. Δεν είναι ωραίο. Εγώ έχω λύπη επειδή έχουν προβλήματα. Εγώ νιώθω λύπη επειδή έχουν αυτά τα προβλήματα, αλλά νιώθω χαρά που προσπαθούν να τα ξεπεράσουν. Και άλλη χαρά που θα έρθουν εδώ να παίξουμε και να γίνουμε φίλοι. Τα παιδιά συνήθως αντιμετωπίζουν την αναπηρία και τα παιδιά με αναπηρίες σαν κάτι ξένο προς αυτά, απόμακρο, κάτι το οποίο περιβάλλεται από κάποιο μυστήριο. Για τους περισσότερους μαθητές και μαθήτριες των γενικών σχολείων, οι ανάπηροι μαθητές προσδιορίζονται ως τα παιδιά αυτά, τα παιδιά με ειδικές ανάγκες και διάφορα άλλα, ενώ ταυτίζονται στη συνείδησή τους κυρίως με την απώλεια της ικανότητας, τον πόνο, ακόμα και την αρρώστια. Γενικά συνδέονται στη σκέψη τους μόνο με προβλήματα. Τις περισσότερες φορές σκέφτονται με προκατάληψη για τα παιδιά με αναπηρίες, ακόμα και αν δεν έχουν συναντήσει ποτέ τους ανάπηρο παιδί. Η σκέψη τους επηρεάζεται από τις στερεοτυπικές αντιλήψεις που επικρατούν και έτσι εκφράζουν φόβο, ήκτο, κάποιες φορές διατυπώνουν ακόμα και θαυμασμό, προσπαθώντας να δείξουν καλή διάθεση και συμπόνια για κάτι που το οποίο ουσιαστικά αγνοούν. Εγώ πες ότι είμαι αυτό το παιδί και δεν θα ήθελα να με φοβούνται όπως τα παιδιά όπως οι Ισραηλίες και τρέχουν και φοβούνται και να νιώθουν λύπη κάθε. Χαρά γιατί θέλω να με έχουν σαν κολλητή τους, σαν φίλοι τους. Να μην με διώχνουν μακριά τους και να με παίζουν. Εγώ δεν θα ήθελα να με συγχαίρονται, να με φοβούνται, ούτε να με λυπούνται, να με έχουν απλά σαν φίλοι τους. Να με έβλεπαν σαν να είμαι ένας κανονικός άνθρωπος και να με παίζαν. Να μην λέγανε πως έχω προβλήματα και να τρέχουν μακριά μου, να με φοβούνται. Θα ήθελα να νιώθουν λίγοι, όχι πολύ λίγοι για μένα, αλλά και να με φροντίσουν και να με ένιωθαν σαν κανονικό άνθρωπο. Και όσοι με κοροϊδεύανε να προσπαθήσουν να μπουν στη θέση μου για να βγουν, όπως είναι ένα είδος πρόβλημα. Να μην με φοβούνται, να παίζαμε μαζί, να περνούσαμε ωραία και να μην είχαμε πράγματα που να μην ήταν ωραία. Δεν θέλω να με κοροϊδεύουν, ούτε να με φοβούνται. Και δεν ήθελα να με βλέπουν σαν κανονικό άνθρωπο. Εγώ δεν θα ήθελα να με λυπούνται, γιατί τότε δεν θα με θεωρούσαν σαν κανονικό άνθρωπο, θα με θεωρούσαν όπως είμαι. Εγώ θα ήθελα να με θεωρούσαν σαν κανονικό άνθρωπο, να με παίζανε και κυριότερα να μην με κοροϊδεύανε. Εγώ θα ήθελα να με λυπούνται πάρα πολύ λίγο, θα ήθελα να με είχαν φίλοι όπως και τους άλλους. Σκεφτήκαμε λοιπόν ότι μια επαφή των παιδιών του γενικού με τα παιδιά του ειδικού σχολείου θα
θα μπορούσε να βοηθήσει την πρώτη ομάδα μαθητών και μαθητριών να σκέφτεται με βάση την εμπειρία της και όχι σύμφωνα με τις προκαταλήψεις που την επηρεάζουν. Ξέρουμε ότι η άμβληση και η αποδόμηση των στερεοτύπων επιτυγχάνεται πάρα πολύ δύσκολα, όμως είναι κάτι που μπορεί να επιτευχθεί και το υποστηρίζουν αυτό και περισσότεροι ερευνητές. Πολλές έρευνες των τελευταίων χρόνων έχουν μελετήσει τρόπους και διαδικασίες που βοηθούν στην αλλαγή των στερεοτύπων. Ανάμεσα σε άλλους τρόπους για τη βελτίωση των διομαδικών σχέσεων, η επαφή μεταξύ των ομάδων θεωρείται ο δημοφιλέστερος. Στηρίζεται στην αρχή ότι η άγνοια, δηλαδή η έλλειψη πληροφοριών ή οι λανθασμένες πληροφορίες, οδηγούν στη δημιουργία στερεοτύπων, ενώ η ακριβής γνώση που θα επέλθει μέσω της επαφής μπορεί να αμβλύνει τα στερεότυπα, κάτω βέβαια από κάποιες προϋποθέσεις. Δηλαδή, κατά τη διάρκεια της επαφής να επικρατούν συνθήκες συνεργασίας, τα μέλη των ομάδων που έρχονται σε επαφή να έχουν την ίδια θέση, να είναι ισότιμα, να υπάρχει δυνατότητα, να δοθεί δυνατότητα για ουσιαστική γνωριμία, δηλαδή η επαφή να είναι συχνή, να έχει διάρκεια, να είναι στενή. Επίσης, τα χαρακτηριστικά των μελών της στερεοποιημένης ομάδας πρέπει να διαψεύγουν το στερεότυπο και η επαφή να πραγματοποιείται στο πλαίσιο κοινωνικής και θεσμικής υποστήριξης. Ο πρίγκιπας Λιμώνης και η όμορφη Κρεμμύδο παντρεύονται και σας προσκαλούμε στο γάμο τους που θα γίνει στο περιβόλι του δεύτερου δημοτικού σχολείου Νεάπολης. Με ύστερο το βρήκα και πόνο στην καρδιά, τρέχουν γεροπόνοι με φάρμακα πολλά, το πρίγκιπα αιμονή να κάνουνε καλά. Τρέχουν γεροπόνοι με φάρμακα πολλά, το πρίγκιπα αιμονή να κάνουνε καλά. Την όμορφη Κρεμμύδο αν δεν την παντρευτώ, μες στο λαιμό μου στιφτή θα πέσω να στιφτώ. Εγώ είμαι η Κρεμμύδο, χώρη αρωμάτο πόλη, παίζω πιάνο και μυρίζω όπως η γενιά μου όλη. Έλα πρίγκιπα λεμόνι, η καρδιά μου σου ανοίγει. Στην αποθήκη. Στο περιβόλι γάμος γίνεται τράγος, έχουν παροσύνο κυρμανιτασμό. Γιατί φοβάσαι? Δημήτρης, Ανατόλιο, Κοσμάς, μπράβο. Ανδρέας, Ο Αλέπος. Πες το όνομα σου. Νικολέτα. Μαχτάρος είμαι. Τζιάννα. Εβίτα. Οδυνή, Κριστιανά. Δήμητρα. Κωνσταντίνος, Βαγγέλης. Μαρία. Μαρία. Μπράβο, Είναι πιο πολύ μου άρεσε στο τέλος που μας πήγαν όλοι μαζί και χορεύατε. Και εμένα στο τέλος όταν παντρεύτηκαν και ήταν ευτυχισμένοι. Εμένα μου άρεσε πιο
εσείς θα θέλατε να έρθετε κάποια φορά στο σχολείο μας να μας δείξετε και εσείς κάποια δουλειά που κάνετε? Και δεν τους βρίσκουμε εύκολα. Και ότι αυτοί οι φίλοι είναι πολύ συντροφικοί και δεν τους βρίσκουμε εύκολα. Πηγαίνετε σε αυτό το πράγμα. Είναι χαρά μας που έκανα καινούριους φίλους. Μ' αρέσει η χαρά που έχουν αυτά τα παιδιά. Που έφεραν αυτή την παράσταση για μας. Ένα δώρο που έφτιαξαν τα παιδιά για τη Μαρία. Απλά επειδή άκουσα πως θα φύγετε σε λίγο εύκολα να είναι τόσο πιο γρήγορα γίνεται, επειδή περάσαμε πολύ ωραία μαζί. Πρέπει να μάθει από εμάς. Να ρωτήσω το πώς περνάτε εσείς εκεί με το σχολείο. Εσείς τώρα που ήρθατε από εκεί στο σχολείο εδώ πέρα, βλέπετε πως αισθανόμαστε, πώς περνάμε και τι κάνουμε. Τι κάνετε κι εσείς. Πώς περνάτε. Καλημέρα! Τι ξεκινάει το φθινόπωρο? Και τα φύλλα, στα δέντρα τα φύλλα πώς γίνονται? Πέσει τα φύλλα. Πέφτουν! Και τι χρώμα είναι? Γεωργία. Βροχή, δες πως πέφτει από ψηλά. Η βροχή, δες πως πέφτει χαμηλά. Η Γεωργία.
καλά Χριστούγεννα και επιτυχημένο το νέο έτος. Πρόκειται για ένα κυροβίδιο από πλατιάλα που είναι φλεγμένα έτσι ώστε να σχηματίζουν ένα στεφάνι. Τρίγωνα καλάτα, ίσα παντού, θα εσβήνει μια φωλιά του Δίκου Χριστού. Εμείς προσπαθήσαμε να εξασφαλίσουμε κατά το δυνατό αυτές τις προϋποθέσεις, όσο βέβαια το επέτρεψαν οι συνθήκες, αφού τα δύο σχολεία δεν είναι κοντά, είναι μακριά το ένα από το άλλο και ο χρόνος ήταν περιορισμένος κλπ. Όμως ξέρουμε ότι τα στερεότυπα δεν είναι τόσο μετάβλητα όσο φαίνεται, καθώς μπορούν να βληθούν με την επαφή ομάδων αναπήρων και μη αναπήρων. Όσο περισσότερο εντείνεται η επαφή μεταξύ των δύο ομάδων, τόσο τα στερεότυπα που περιβάλλουν τους ανάπηρους υποβαθμίζονται και καθώς αναπτύσσονται θετικές σχέσεις μεταξύ των ομάδων, οι διαφορές χάνονται και οι ομοιότητες γίνονται πιο εμφανείς και νομίζω ότι αυτό γίνεται φανερό και στο λόγο των παιδιών. Εγώ νιώθω χαρά που γνώρισα αυτά τα παιδιά, επειδή ήθελα πάντα να γνωρίσω ένα μικρό, σαν και αυτά τα παιδιά. Τα συναισθήματά μου από τότε που ήρθαμε σε επαφή με αυτά τα παιδιά ήταν χαρά, επειδή παίξαμε, τα γνωρίσαμε, παίξαμε πολλά καλά παιχνίδια και κάναμε κάτι όλοι μαζί. Χωριστήκαμε σε κάτι ομάδες και μιλούσαμε για τα έθιμα των Χριστουγέννων σε όλα αυτά, σε όλες τις χώρες, σχεδόν. Και αυτό μας έκανε να ενωθούμε πιο πολύ. Δεν θέλω να μιλήσω, Εμένα καταρχάς μου άρεσε που επισκεφτήκαμε αυτό το σχολείο και ένιωσα χαρά γιατί γνώρισα τέτοια παιδιά όπως και εκείνα χάρηκαν και επειδή μας γνώρισαν και επίσης θέλω να κάνω μια ευχή για αυτά τα παιδιά να περάσουν, να είναι πάρα πολύ ευτυχισμένα στη ζωή τους και να κάνουν ό,τι επιθυμούν. Εγώ νιώθω χαρά επειδή αυτά τα παιδιά θέλουν να γίνουν καλά. Εγώ ένιωσα χαρά επειδή τα γνωρίσαμε και σκέφτηκα ότι καλά κάνουμε ότι επισκεφτήκαμε αυτό το σχολείο και δώσαμε μια ευκαιρία να γνωρίσουμε αυτά τα παιδιά. Έχω αλλάξει πολλές γνώμες για αυτά τα παιδιά, ότι από την αρχή τα λυπόμουν, αλλά τώρα χαίρομαι. Δεν περίμενα ότι με αυτά τα παιδιά θα μπορούσα να γίνω πιο καλή φίλη από ό,τι φανταζόμουν. Και ακόμα πιο καλή και να περάσουμε πολύ ωραία. Εγώ σε σχέση με αυτά που πίστευα πριν πάμε στην επίσκεψη, αλλά και πριν τα δω για πρώτη φορά, ένιωθα στεναχώρια. Αλλά όλα αυτά που πίστευα, ένιωθα και φανταζόμουν ότι θα γίνουν, δεν είναι τώρα. Εγώ πιστεύω πως αυτά τα παιδιά έχουν ευκαιρίες να κάνουν αυτό που φαντάζονται και ας πούμε αυτά τα προβλήματα που έχουν μπορούν να λυθούν κάποτε. Μετά την επίσκεψή μας στο ειδικό σχολείο, τα συναισθήματά μας είναι χαρά, γιατί γνωρίσαμε αυτά τα παιδιά και τα μάθαμε καλά. Ιδιαίτερη χαρά και επειδή αυτά μας γνωρίσανε, τους κάναμε εμείς φίλους μας, παίξαμε μαζί τους,
ζωγραφίσαμε και άλλα διάφορα πράγματα. Εκεί περάσαμε πολύ ωραία. Τα συναισθήματά μας άλλαξαν από την προηγούμενη φορά. Κάποιοι τα φοβόντουσαν, ενώ τώρα όχι, γιατί τα γνωρίσαμε πάρα πολύ καλά, γίναμε φίλοι μαζί τους, μας έμαθαν και αυτά. Εγώ αυτά είχα να πω. Και να τι θέλω τώρα να σας πω, μέσα στις Ινδίες, μέσα στην πόλη της Καλκούτας. Φράξαν τον δρόμο σε έναν άνθρωπο, αλυσοδέσαν έναν άνθρωπο εκεί που ευάδιζε. Να το λοιπόν, γιατί δεν καταλέγουν να υψώσω το κεφάλι στα στροφώτιστα διαστήματα. Θα πείτε τα άστρα είναι μακιά και η γη μας τόσο δανεική. Έχω λοιπόν, ό,τι και να είναι τα άστρα, εγώ τη γλώσσα μου τους βγάζω. Για μένα το λοιπόν, το πιο εκπληκτικό, πιο επιβλητικό, πιο μυστηριακό και πιο μεγάλο είναι ένας άνθρωπος που τον προβολίζουν να